Πάρα πολύ δυνατό χειροκρότημα για τον Νίκο Λουκά! Γεια σας. Γεια σας, εγώ είμαι ο Νίκος. Είχα μια εισαγωγή, οποία θα έπαιρνε πολύ χρόνο, οπότε γαμίστε την. Διάβαζα φιλοσοφία, Alan Watts, τι λέει αυτό το παλικάρι. Αυτό το παλικάρι έλεγε ότι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε δεν είναι πραγματικά προβλήματα. Είναι ψευδή προβλήματα, είναι false problems. Και ότι είναι κατασκευάσματα του δυτικού τρόπου ζωής και δεν βρίσκουμε το ζεν μας, γιατί αγχωνόμαστε, μας απασχολούν προβλήματα τα οποία όμως δεν βρίσκονται στο παρόν, αλλά στο μέλλον, με αποτέλεσμα να αγχωνόμαστε για κάτι το οποίο επί της ουσίας δεν υπάρχει και να μην μπορούμε να ζήσουμε ευτυχισμένοι στο τώρα. Και το διαβάζω αυτό και λέω γαμό, τέλειο! Έτσι αυτή τη ζωή θα ακολουθήσω. Το ενσθενίστηκα, αυτή τη ζωή θα ακολουθήσω και το μόνο πράγμα που χρειάζεται αυτή τη στιγμή τώρα είναι να ψήσω τη ΔΕΗ για το ίδιο πράγμα. Ότι τα 200 ευρώ που τους χρωστάω και μου λένε αυτοί ότι είναι πρόβλημα. Δεν είναι πρόβλημα, είναι false problem. Και ότι είναι κατασκεύασμα του δυτικού τρόπου ζωής και μας εμποδίζει να ζήσουμε ευτυχισμένοι στο τώρα. Κύριε μου, για διακανονισμό θα πάτε στο δεύτερο όροφο, εδώ είναι μόνο εξοπλίσεις. Αναφέρθηκα σε προβλήματα δυτικού κόσμου, το οποίο σημαίνει, το οποίο υπονοεί και είναι αλήθεια ότι υπάρχουν προβλήματα δυτικού κόσμου, ανατολικού κόσμου, πρώτου κόσμου, δεύτερου κόσμου, τρίτου κόσμου, το οποίο με τη σειρά του σημαίνει ότι όπου και να βρεθεί σε αυτόν τον πλανήτη θα έχεις πρόβλημα, η ζωή είναι για το κούτσο και θα πεθάνουμε μόνοι μας. Αλλά νιώθω τυχερός ότι τα προβλήματά μου είναι προβλήματα του πρώτου κόσμου, του δυτικού κόσμου. Γιατί υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποιος άνθρωπος ο οποίος ξυπνάει και αναρωτιέται αν σήμερα θα είναι η μέρα που θα του πάρουν το κεφάλι γιατί έχει τη λάθος θρησκεία. Το πρόβλημά μου ως άθεος στην Ελλάδα ότι με βάζουν να ορκιστώ στο Ευαγγέλιο. Στα αρχίδια μου! Στα αρχίδια μου! Δεν έχει καμία σημασία. Είμαι άθεος. Για μένα θα ήταν το ίδιο να με βάζανε να ορκιστώ στον άρθρο των δαχτυλιδιών. Να ορκιστώ σε παλιά τέχνη του Playboy. Ορκίζομαι στα βυζιά της Πάμελα Άντερσον. Τουλάχιστον αυτά μπορώ να αποδείξω ότι υπάρχουν. Και βάζουν εικόνες του Χριστού στα σχολεία. Καλά κάνουν. Να μάθουν και τίποτα τα παιδιά. Γιατί οι εικόνες του Χριστού στα σχολεία είναι ενός κύριου ο οποίος κάθεται έτσι. Και αυτό που μαθαίνουν τα παιδιά είναι πως να βάζει σωστό δάχτυλο σε μια κόμενα. Είναι 2 στο μήνυμα στο κόλλο. Τώρα, εάν είστε χριστιανοί και θυχτήκατε με αυτό που είπα, να έχετε πάντα υπόψη σας ότι αν έχετε δίκιο εσείς, εγώ θα καίγομαι στην κόλαση αιώνια, οπότε κάντε λίγη υπομονή. Γιατί να χαλάτε το σχέδιο του Θεού. Ίσως είμαι εδώ σε αυτή τη γη για να δοκιμάσω την πίστη σας για το σχέδιο του Θεού. Σκεφτείτε το κάπου. Σκεφτείτε το λίγο. Έρχεται κάποιος ο οποίος σκέφτηκε με αυτά που είπα τώρα, μου ρίχνει σφαίρα στο κεφάλι και πεθαίνω. Και μετά από χρόνια πεθαίνει και ο ίδιος και πάει στον παράδεισο και τον πιάνει ο Θεός και του λέει: Καλά, μαλάκα, τι ήταν αυτό που έκανες με το Λουκά. Είχα ολόκληρο σχέδιο. Ο άνθρωπος δεν τρώει σωστά, πίνει ό,τι πίνεται, καπνίζει ό,τι καπνίζεται. Σε 5 χρόνια θα πέθαινε. Ξαφνικά έτσι. Θα το στέλνουμε στην κόλαση. Αλλά ανταυτού πήγες και τον πυροβόλησες. Και πριν τον πυροβολήσεις, ο άνθρωπος ζήτησε άφεση αμαρτιών και συγχώρεση. Και τώρα θα πρέπει να στείλω εσένα στην κόλαση και μας έχει μείνει αμανάτη αυτός ο μαλάκας. Νάτος πάλι. Γαμώ τον εμένα μου. Λουκά! Κάτω τα χέρια σου από την μητέρα Τερέζα, ρε μαλέξε! Ευχαριστώ πολύ. Θα σας δω